Μια φορά και έναν καιρό, στο βασίλειο της Αιγύπτου, αυτό που ίδρυσαν οι Πτολεμαίοι μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ζούσε μια πανέμορφη βασίλισσα που την έλεγαν Βερενίκη. Τον εαυτό μου φόρτωσα διπλώματα και γνώσεις. Η Βερενίκη ωστόσο δεν ξέρω πότε φάνηκε κι ούτε πώς άλλαξε έτσι τη ζωή μου. Τώρα πια την αναζητώ με τη σοφία των χρόνων και πάθος ανεξήγητο. Δεν ξέρω αν είναι πλάσμα υπαρκτό ή της φαντασίας, αν υπάρχει στην επιστημονική αλήθεια ή την καταργεί. Η αναζήτησή της δεν έχει όρια στο χρόνο και στο χώρο. Θα κινηθεί από τους μύθους στη σημερινή επιστήμη. Θα προσπαθήσει να καταλάβει πώς έγινε το σύμπαν και εξελίχθηκαν τα αστέρια, πώς στο δικό μας πλανήτη άνθησε η ζωή. Είναι μια περιπλάνηση σε τόπους και ανθρώπους, από την αρχαία Αίγυπτο στα κέντρα ερευνών της σημερινής Ευρώπης και από τη γνώση των αρχαίων Ελλήνων στους Έλληνες που ερευνούν τον κόσμο σε αστεροσκοπία και βιολογικά εργαστήρια. Ίσως έτσι αποκαλυφθεί η Βερενίκη, η φευγαλαία και ωστόσο πάντοτε θελκτική της ύπαρξη. Αν όμως παραμείνει αιώνια η αναζήτηση, το ταξίδι άξιζε και η δική σου υποψία, φίλε θεατή, για το νόημα της Ιθάκης. Δεν είναι περίεργο ότι η αναζήτηση της Βερενίκης, της δικής μου αλλά και της δικής σας Βερενίκης, οδήγησε τα βήματά μου πρώτα στην Αίγυπτο. Εδώ ένας σπουδαίος πολιτισμός έπλασε μύθους κοσμογονικούς και ανέπτυξε την αστρονομία. Στην Αίγυπτο βασίλευσε η ξακουστή Βερενίκη, η σύντροφος του Πτολεμαίου του Τρίτου. Η περιπλάνησή μου αρχίζει από τις πυραμίδες, ένα από τα θαύματα του αρχαίου κόσμου. Μια φοβερή ωστόσο αμοθίελα, να ήταν άραγε τυχαία ή σημάδι της μοίρας. Σκοτεινιάζει τον ουρανό και πληγώνει τα πρόσωπα και τις πέτρες. Η συζήτηση με τον διεθνώς γνωστό αρχαιολόγο Ζάκη Χαουάς γύρω από τις αστρονομικές ικανότητες και τις κοσμογονίες των Αιγυπτίων ολοκληρώνεται σε ένα σπουδαίο ταφικό μνημείο που ο ίδιος έφερε πρόσφατα στο φως. The ancient Egyptian, I believe, they could be the first people in the world who thought about how this universe was occurred, how or who made it.
then they thought that this world was completely covered with water, and in the water there was a small mound. The universal God came through this mound and created the whole world. Even the Egyptians thought about all connection with the stars in the sky and how it looked like, and even names of them. And we can see that clearly in the tomb of Seti, the first in the Valley of the Kings in Luxor, and also the temple of Hathor, the goddess of beauty and love and Dandra. If you come back to the pyramids here, you will see that the Egyptians even built the northern entrance of the pyramid to be connected with the northern south and with the Sphinx. We know that they did the equinox, that connecting the sun rise and sits on the shoulder of the Sphinx twice a year, the 21st of March and the 21st of September. And even, Professor, could you believe that today we do have theory that people wrote and they connect building the pyramids 10,000 years ago that were connected with the Orion star. Οι ιστορικές μνήμες διατρέχουν την Αλεξάνδρεια και το πολύβουο σημερινό της πρόσωπο. Εδώ άνθησαν κάποτε τα γράμματα και οι επιστήμες. Στη φημισμένη βιβλιοθήκη της περικλειόταν η γνώση αιώνων. Εδώ έζησε η βασίλισσα Βερενίκη, η μόνη ίσως πραγματική Βερενίκη από τις αναζητήσεις της ψυχής μου. Η Λίλα Μαραγκού, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Ιωαννίνων, με ξεναγεί στην Αλεξάνδρεια των Πτολεμαίων και το χαμένο μεγαλείο της. Λίλα, μια που είμαστε τώρα εδώ στο Μουσείο της Αλεξάνδρειας, πες μου μερικά πράγματα για την Αλεξάνδρεια και το Μουσείο της. Το Μουσείο της Αλεξάνδρειας ουσιαστικά είναι η ψυχή της Αλεξάνδρειας, ό,τι απόμεινε από την λαμπροτάτην και ωραιοτάτην πόλη που ίδρυσε ο Αλέξανδρος το 332 π.Χ. και έζησε έως και την Ισλαμική κατάκτηση ως το 640, ουσιαστικά με ελληνική φωνή. Αυτά έμειναν δηλαδή, ό,τι υπάρχει στο μουσείο? Όχι, έμειναν πάρα πολλά, αλλά ό,τι υπάρχει στο μουσείο ξέρουμε ότι προέρχεται από την ίδια την Αλεξάνδρεια. Δυστυχώς είναι διασκορπισμένα από εδώ και από εκεί. Εδώ όμως αυτά αποτελούν αψευδείς μάρτυρες της ακμής και όχι της παρακμής, της αλλαγής του πνεύματος και του πολιτιακού καθεστώτος. Ωστόσο, εδώ στην Αλεξάνδρεια θα δούμε τις Βερενίκες και τις Αρσινόες που ήταν όλες θαυμαστές. Γιατί δεν σταμάτησε ο πολιτιστικός ρόλος της Αλεξάνδρειας το 31 π.Χ. Συνεχίστηκε ως το ψυχοράγημα του αρχαίου ελληνικού κόσμου. Και δεν είναι τυχαίο πως ο Καβάφης την είπε την πόλη την διδάσκαλο, την πανελληνία κορυφή. Και δεν είναι τυχαίο πως εδώ μπορεί κανείς να δει ό,τι έδωσε το αλεξανδρινό πνεύμα.
Λίλα, ανέφερες πριν τη Βερενίκη, τη Βασίλισσα Βερενίκη, με ενδιαφέρει ιδιαίτερα. Η εποχή της, οι Πτολεμαίοι, η ίδια η Βασίλισσα. Ανέφερα τις Αρσινόες και τις Βερενίκες, που όπως λέει ο Καβάφης ήταν όλες θαυμαστές. Φοβούμαι βέβαια πως θα αδικήσω όλες τις άλλες και τους άλλους. Ωστόσο, για να σταθούμε στην Βερενίκη τη δεύτερη, τη μεγάλη όπως την αποκαλεί ο Αθήναιος, θεωρώ ότι είναι μια από τις πιο σπουδαίες βασίλισσες, γιατί ζει από το 200, βασιλεύει από το 246 ως το 222, δηλαδή κάπου 25 χρόνια, σπάνιο τόσα χρόνια. Γιατί την ονόμαζαν μεγάλη, γι' αυτό την ονόμαζαν, όχι, την ονόμαζαν μεγάλη γιατί είχε προσφέρει πολλά και σημαντικά στα γράμματα και στις τέχνες. Και κυρίως γιατί η Βερενίκη ήταν μια σπουδαία πάτρον, όπως τους λένε, προστάτης των τεχνών. Ας μην ξεχνούμε ότι επί των ημερών της διορίστηκε βιβλιοθηκάριος ο Μέγας Καλήμαχος, ο ποιητής. Και αυτά παίξαν ένα σημαντικό ρόλο. Η Βερενίκη, άλλωστε, συνέχισε, μαζί με τον άντρα της, τον Πτολεμαίο τον Τρίτο, συνέχισε την πολιτική των πρώτων Πτολεμαίων. Και ο χρυσούς αιώνας της Αλεξάνδρειας είναι ο τρίτος αιώνας. Και ακριβώς γι' αυτό παίζει τόσο σπουδαίο ρόλο. Μην ξεχνούμε την άνθηση του μουσείου και της βιβλιοθήκης της Αλεξανδρίας επί Βερενίκης και πόσα άλλα ίδρυσαν. Έπειτα το νόμισμα, το οποίο μάλιστα έμεινε παροιμιώδες, το ονομάζουν Βερενίκιο νόμισμα. Έπαιξε σημαντικότατο ρόλο, συνέχισε την ίδια καλλιτεχνική παράδοση και ουσιαστικά την ολοκλήρωσε, τόσο που οι εικόνες της γέμισαν, βέβαια και για άλλους λόγους, γέμισαν ουσιαστικά όχι μόνο την Αλεξάνδρεια, αλλά όλη την επικράτεια των Πτολεμαίων. Πολλά πορτρέτα αποδίδονται στην Βερενίκη, ακόμα και αυτό που βλέπουμε εδώ, που είναι υπογεγραμμένο από τον Σόφυλος επί, ακόμα και αυτό θεωρήθηκε ότι εικονίζει την Βερενίκη τη Μεγάλη. Βέβαια σήμερα περισσότερο πιστεύουν ότι είναι η προσωποποίηση της ίδιας της Αλεξάνδρειας. Ωστόσο έχει προσωπικά χαρακτηριστικά που η Βερενίκη κάπως είναι Αλεξάνδρεια και αυτό είναι πολύ ωραίο. Ασφαλώς ότι ταυτίζεται με την ίδια την πόλη της Αλεξάνδρειας, την οποία αγάπησε και ουσιαστικά εκόσμησε. Καθώς διαπλέουμε τον Άνω Νείλο, η συζήτηση με τον Βασίλη Κάλφα, καθηγητή στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, περιστρέφεται γύρω από τη σημασία που είχε ο ποταμός αυτός στη ζωή, αλλά και τους κοσμογονικούς μύθους των Αιγυπτίων. Ο Νείλος για τους αρχαίους Αιγύπτιους δεν είχε αρχή και τέλος. Ήταν στοιχείο του κόσμου όπως ο ουρανός. Η ίδια η Αίγυπτος είναι δώρο του ποταμού, έγραψε ο Ηρόδοτος. Δεν είναι λοιπόν τυχαίο ότι το αρχαίγωνο όν που γέννησε τον κόσμο ήταν ένας απέραντος ωκεανός. Στην ελληνιστική ωστόσο Αίγυπτο, η μύθη και η φαντασία έδωσαν τη θέση τους στο μνημιώδες πτολεμαϊκό σύστημα, που ωστόσο εξακολούθησε να θεωρεί τη γη κέντρο του σύμπαντος. Βασίλη, εδώ είμαστε στην Άνω Αίγυπτο. Βλέπει κανείς ίχνη απόλυτη μεγάλη διαδρομή των πολιτισμών από τους Αιγυπτίους στους ελληνορωμαϊκούς χρόνους, στην ελληνιστική εποχή. Πώς διαμορφώθηκε το πτολεμαϊκό σύστημα με ενδιαφέρει, που από εκεί και μετά δεσπόζει για πάρα πολλούς αιώνες. Ναι, να πούμε ότι το πτολεμαϊκό σύστημα είναι η κατακλείδα της αρχαίας μαθηματικής γεωκεντρικής αστρονομίας και στην ουσία όντως κρατάει και κατά μία έννοια και ο Κοπέρνικος το συνεχίζει και δεν το ανατρέπει. Θεωρεί πάντως τη γη κέντρο του σύμπαντος. Τη γη κέντρο του σύμπαντος, το σύμπαν σφαιρικό κλειστό
και η βασική αρχή που είναι και η γενική αρχή της αρχαίας ελληνικής αστρονομίας, ότι όλες οι κινήσεις του ουρανού, είτε των πλανητών είτε των απλανών, είναι ομαλές και κυκλικές κινήσεις. Είναι σωστή ερώτηση, γιατί πραγματικά αν δεν βρισκόμασταν σε αυτή τη χρονική περίοδο και σε αυτό τον πολιτισμό, δηλαδή τα ελληνιστικά χρόνια στην Αίγυπτο, όπου πραγματικά υπάρχει αυτός ο συγκερασμός από τη μια μεριά των ανατολικών επιδράσεων, των παλαιότερων πολιτισμών του ελληνικού και του ελληνικού πνεύματος, νομίζω ότι δεν θα μπορούσαμε να φτάσουμε σε αυτό το σύστημα. Τι γνώσεις μεταφέρονται από τους παλαιότερους χρόνους? Ήτανε παρατηρήσεις, ας πούμε, που πια γνωρίζουν οι Έλληνες αυτής της εποχής? Το βασικό μειονέκτημα των Ελλήνων είναι ότι δεν κάνουν πολλές παρατηρήσεις. Και ο θησαυρός που τους έρχεται στα χέρια ακριβώς αυτή την περίοδο είναι ο θησαυρός των παρατηρήσεων, των λεγόμενων εφημερίδων της Βαβυλωνίας, που μέσω των κατακτήσεων του Αλεξάνδρου έρχονται ακριβώς σε κέντρα πολιτισμού όπως η Αίγυπτος, στα χέρια των αστρονόμων. Έχουν πολύ καλές μαθηματικές μεθόδους, τις οποίες κληρονομούν από μια επίσης μακρά παράδοση, όχι βέβαια όσο η ανατολική, από τον Πλάτωνα, τον Εύδοξο, τον Ηρακλήδη, τον Ύπαρχο και καταλήγουμε στον Πτολεμαίο. Καλή λοιπόν μαθηματική δεξιοτεχνία στην επίλυση γεωμετρικών προβλημάτων, αλλά ελάχιστες παρατηρήσεις. Όταν έρχεται πια αυτός ο θησαυρός στα χέρια του, μπορούν να τα συνδυάσουν αυτά τα δύο και να φτιάξουν αυτό το σύστημα που πραγματικά ίσως είναι ένα από τα μνημεία του επιστημονικού πνεύματος της αρχαίας Ελλάδας. Αυτά που κληροδότησε δηλαδή στο σύγχρονο κόσμο. Βασίλη, κατάλαβα ότι το πτολεμαϊκό σύστημα που διαμορφώθηκε τους ελληνιστικούς χρόνους είχε μέσα του τις παρατηρήσεις, τις γνώσεις, αν θες, και τις φιλοσοφίες αιώνων. Και επιβίωσε μέχρι τον Κοπέρνικο. Ποια είναι τα βασικά του στοιχεία, ποιες είναι οι βασικές αρχές του πτολεμαϊκού συστήματος? Στο επίπεδο των γενικών παραδοχών, των αξιωμάτων, ακολουθεί την γενική γραμμή της αρχαίας ελληνικής αστρονομίας. Αυτά που είπαμε, σφαιρικό σύμπαν, σφαιρική γη, κυκλική κίνηση των ουρανίων σωμάτων. Εκεί που έχει πρωτοτυπία και επιδεξιότητα και ευφυΐα που δείχνει ο Πτολεμαίος είναι στο πώς μαθηματικά επιλύει την κίνηση των πλανητών. Ίσως μπορούμε να κάνουμε ένα σχήμα, μια που έχουμε άμμο μπροστά μας. Ναι. Για να φανεί η βασική ίσως αρχή του Πτολεμαίου. Μπορούμε να φανταστούμε, ας πούμε, ότι ένας παρατηρητής στο κέντρο της Γης, επί της Γης, που θεωρείται σημείο στο σύστημα, παρακολουθεί έναν πλανήτη, Γη ή τον ήλιο ή τη σελήνη κινούμενο, και αυτό που βλέπει είναι τον πλανήτη να κινείται ομαλά προς μία κατεύθυνση, κάποια στιγμή να σταματάει την πορεία του και να πηγαίνει προς τα πίσω και να τη συνεχίζει. Και μάλιστα η ταχύτητά του στα διάφορα σημεία αυτής της πορείας να αλλάζει. Διαφέρει. Αυτή είναι η πιο γνωστή πλανητική ανομαλία. Αυτό που λέει ο Πτολεμαίος είναι ότι κατά ανάγκη αυτή η κίνηση δεν μπορεί να είναι ανώμαλη. Πρέπει να είναι ομαλή κυκλική. Άρα πρέπει να αναλύεται αυτή η σύνθετη κίνηση σε ένα σύνολο απλών κυκλικών κινήσεων. Επινοεί λοιπόν το εξής σύστημα, το λεγόμενο επίκυκλο, που είναι ένας κύκλος μικρός επί ενός μεγάλου κύκλου, επίκυκλος. Λοιπόν, αν συνδυάζει κανείς την κίνηση ενός σημείου που είναι ο πλανήτης, που κινείται σε αυτό το κύκλο, με την κίνηση του κέντρου του κύκλου που κινείται πέριξ της Γης, και συνθέσει αυτές τις δύο κινήσεις, μπορεί να παραγάγει ένα φαινόμενο σαν και αυτό που παρατηρεί ο παρατηρητής στη Γη. Αν προσαρμόσει τώρα κανείς σωστά τις ταχύτητες της περιστροφής του μεγάλου και του μικρού κύκλου, φτάνει να κατασκευάσει το παρατηρούμενο αποτέλεσμα. Άρα διατηρεί και τα μεν και τα δε, και τα δεδομένα της παρατήρησης και την αρχή της κυκλικής κίνησης. Είναι απλό. Αυτός ήταν έτσι ο κύριος λόγος που διαρκεί τόσο πολύ, φαντάζομαι, και μέσα στην αριστοτελική λογική. Η αριστοτελική λογική επιβιώνει, επηρεάζει, περνά το Μεσαίωνα και φτάνει στην ουσία μέχρι το 16ο αιώνα, που έχουμε πια τον ήλιο κέντρο του ηλιακού συστήματος, του σύμπαντος, ας το πούμε έτσι. Ναι, παρότι δεν είναι απολύτως εναρμονισμένη αυτό το σύστημα με τον Αριστοτέλη, θα έλεγε κανείς ότι μπορούν να συμβιώσουν παραλλήλως. Ο μεν Αριστοτέλης θα έλεγε ότι σαφώς τα αξιώματα είναι τα αριστοτελικά, η Γη στο κέντρο του σφαιρικού σύμπαντος κτλ. Ο Πτολεμαίος, αν προσέξει κανείς το σύστημά του και το πάρει ως αληθινό, θα δει ότι παραβιάζει ορισμένα αριστοτελικά αξιώματα. Ωστόσο, συνυπάρχουν για όλη τη διάρκεια της αρχαιότητας των Αράβων,
των Βυζαντινών και του Μεσαίωνα και ανατρέπεται αυτό το σύστημα μόνο το 16ο-17ο αιώνα με τη λεγόμενη επιστημονική επανάσταση. Οι πρώτοι κοσμογονικοί μύθοι ανιχνεύονται εδώ, στην αρχαία Αίγυπτο ή και ακόμα παλαιότερα στους Βαβυλώνιους και τους Ασσύριους. Στους κοσμογονικούς μύθους η αρχαία ελληνική σκέψη προσθέτει τα πρώτα στοιχεία επιστήμης και μια λογική κατεργασία του κόσμου. Η γη είναι πάντα το κέντρο του σύμπαντος και με το πτολεμαϊκό σύστημα φτάνει μέχρι το 16ο αιώνα, όπου ανατρέπεται από τον Κοπέρνικο, η γη εκθρονίζεται από το κέντρο του σύμπαντος και ο ήλιος είναι πια το κέντρο του κόσμου μας. Και το σύμπαν περιγράφεται απόλυτα από τους νόμους του Κέπλερ και την θεωρία της βαρύτητας από τον Ισαάκ Νεύτωνα. Ο 20ος αιώνας κάνει δύο μεγάλες επαναστάσεις στην επιστημονική πια κοσμολογία. Η πρώτη επανάσταση με τον Αλβέρτο Αϊνστάιν, που είναι σαν να παρατηρεί το σύμπαν έξω από αυτό και για πρώτη φορά ενώνει τις τρεις διαστάσεις του χώρου με το χρόνο. Το σύμπαν έχει μια συγκεκριμένη αρχή πριν από 15 δισεκατομμύρια χρόνια και η θεωρία της σχετικότητος προβλέπει ότι από τότε, από τη δημιουργία του, συνεχώς διαστέλλεται. Τη διαστολή του σύμπαντος πράγματι παρατηρεί για πρώτη φορά ο Χάμπολ το 1919. Ο γαλαξίας μας είναι ένας μόνο από τα δισεκατομμύρια γαλαξίες και οι άλλοι γαλαξίες απομακρύνονται από μας με τεράστια ταχύτητα. Ο ήλιος δεν είναι κέντρο του γαλαξία μας, αλλά και ο γαλαξίας μας δεν είναι κέντρο του σύμπαντος και δεν αποκλείεται εκτός από το δικό μας σύμπαν να υπάρχουν, και αυτό θα ήταν η ακραία Κοπερνίκη αρχή και πολλά άλλα σύμπαντα. Είναι όμως άραγε αυτές επιστημονικές θεωρίες ή ένας ακόμα μύθος, όπως ο μύθος εκείνος της βασίλισσας Βερενίκης, που γεννήθηκε κάποτε εδώ στην ελληνιστική Αίγυπτο και η Βερενίκη θυσίασε τα μαλλιά της για να γίνουν αστερισμός και να παρατηρούν εκεί από τα ουράνια τον κόσμο και τα ανθρώπινα. Μια φορά και έναν καιρό, στο βασίλειο της Αιγύπτου, αυτό που ίδρυσαν οι Πτολεμαίοι μετά το θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ζούσε μια πανέμορφη βασίλισσα που την έλεγαν Βερενίκη. Η Βερενίκη ήταν ξακουστή όχι μονάχα για την ομορφιά της, αλλά και για τα ξανθά της μαλλιά, που ήταν τόσο μακριά, ώστε τη σκέπαζαν την πλάτη και έφταναν ίσα με κάτω τις πατούσες της. Έτσι που όταν την έβλεπες να βαδίζει, νόμιζες πως έβλεπες μια υπέροχη χρυσαφένια χέτη να κυματίζει μόνη της στις απέραντες αίθουσες του παλατιού. Η Βερενίκη ήταν παντρεμένη με τον βασιλιά Πτολεμαίο τον Τρίτο. Ο Πτολεμαίος ήταν και αυτός πάρα πολύ όμορφος, αλλά συγχρόνως ήταν ένας πολύ σοφός και καλός βασιλιάς. Το ζευγάρι ήταν πολύ αγαπημένο και αχώριστο. Κάποια μέρα όμως, ένας πόλεμος ξέσπασε πέρα από τα σύνορα της χώρας και ο Πτολεμαίος έπρεπε να φύγει για να πάει να πολεμήσει. Η Βερενίκη έκλαιγε και τον παρακαλούσε να μην πάει, γιατί φοβόταν ότι θα σκοτωθεί και θα τον χάσει. Ο Πτολεμαίος όμως ήταν ανένδοτος. Ώσπου έφτασε η μέρα της μεγάλης αναχώρησης. Μέσα στην απελπισία της η Βερενίκη αγκαλιάζει τον άντρα της και του λέει: «Αγαπημένε μου, αν γυρίσεις πίσω ζωντανός και θριαμβευτής, θα κόψω τα μαλλιά μου και θα τα αφιερώσω στη θεά Αφροδίτη». Ο καιρός περνούσε και δεν είχαν κανένα μήνυμα. Ώσπου κάποια μέρα φτάνει το μεγάλο νέο.
Ο Πτολεμαίος ζει και έρχεται πίσω θριαμβευτής. Η τελετή που επιφύλαξε η Βερενίκη στον άντρα της ήταν ανεπανάληπτη. Συγχρόνως ειδοποίησε τον Κόνωνα, τον αρχιερέα της αυλής, να ετοιμάσει την τελετή για τη Μεγάλη Θυσία. Ο Κόνων πράγματι ετοίμασε το βωμό και υποδέχτηκε τη Βερενίκη, που έφτασε πανέμορφη. Την ξάπλωσε στο ειδικό ανάκλυντρο, της έκοψε τα μαλλιά, τα πήρε στα χέρια του και ετοιμάστηκε να τα εναποθέσει στο βωμό της θεάς. Εκείνη τη στιγμή όμως ένα σύννεφο ήρθε από ψηλά, άρπαξε τα μαλλιά, τα τύλιξε μέσα του και έφυγε ψηλά στους ουρανούς. Πολλοί ήταν αυτοί που είπαν ότι το είδανε να στριφογυρίζει για λίγο πάνω από το παλάτι, ύστερα πάνω από την πόλη και τελικά να χάνεται ψηλά. Το σύννεφο ταξίδευε όλη μέρα και όταν νύχτωσε άφησε τα μαλλιά κάπου εκεί κοντά στον αστερισμό του Ορίωνα. Όμως δεν μοιάζαν πια καθόλου με μαλλιά. Είχαν γίνει αστεράκια που λαμπυρίζανε όπως τα χιλιάδες αστέρια που βλέπουμε κάθε νύχτα στον ουρανό. Το άλλο βράδυ ο Κόνων σήκωσε ψηλά τα μάτια του, είδε τον καινούριο αυτό αστερισμό και κατάλαβε πως ήταν τα μαλλιά της βασίλισσας. Τον ονόμασε λοιπόν κόμη της Βερενίκης, που κι εμείς έτσι τον ξέρουμε μέχρι σήμερα.